Βάνη, σου αρέσει γιατί σε ζαλίζει. Δεν φέρνει κοντά σου. Έτσι δεν είναι? Έτσι νομίζεις. Δεν σε έχω ανάγκη, δεν σε χρειάζομαι. Γιατί δεν μιλάς? Έχεις θυμώσει. Επειδή δεν σε πάω όσα είπα, δεν τα πιστεύω. Ήθελα να σε πικράνω γιατί με ξεχνάς. Ποτέ σου δεν έρχεσαι. Όλο παράγωνα είσαι. 10 χρονών έμεινες. Είμαι 24. Δεν άλλαξε τίποτα. Δεν με αγαπάς, είναι και με ταπεινώνεις. Πρέπει η ίδια να αγαπήσεις τον εαυτό σου. Γιατί με αποφεύγεις, γιατί δεν μου λες τι να κάνω. Να ζήσει. Ναι, βέβαια, αυτό θα κάνω. Θα με ξέρεις, θα τραγουδάω, θα ρωτεύω, θα χορεύω, τι ωραία. Γιατί δεν κάνεις όπως η Μάρθα? Μάρθα. Μάρθα δεν είναι άξια η αδερφή μας, έχει ξεχάσει. Καλά έκανε. Περάσανε τόσα χρόνια. Εγώ σε πονάω, δεν έχεις πεθάνει. Είσαι κλεισμένη μες στην πουλά. Άνοιξε την πόρτα και φύγε. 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 Με φεύγεις, απάντησέ μου. Εγώ βασανίζομαι για να σ' αγαπάω. Δεν έχεις πεθάνει, είναι η ζωή σου. Αφού μου την έδωσες, είναι η ζωή σου, δεν έχω δική μου. Δεν θέλω να έχω δική μου. Στο φαγητό σου. Πάρ' το και φύγε, δεν θέλω. Σου έφερα και κρασί. Κοιτά. Σου το έδωσε η ηγουμένη για να με καρφώσεις. Πάρ' το και φύγε. Εγώ δεν καρφώνω. Η ηγουμένη μου έδωσε μόνο το φαγητό. Το κρασί το φέρα μόνη μου. Μπάκι γιατί? Λιγάκι να ξεχαστείς. Ξέρω πως υποφέρεις. Χτυπιέσαι νύχτα και μέρα. Σε πόνεσα. Άνοιξε την καρδιά σου και μίλα μου. Έχω κι εγώ να σου πω μυστικά. Μη με φοβάσαι. Τα μυστικά μου δεν λέγονται. Κράτε τις τα δικά σου. Όπως νομίζεις. Άσε με να με φίλη σου. Θα σου ζητάω να με συμβουλεύεις γιατί είμαι αδύνατη. Εσύ έχεις δύναμη, σαν το θηρίο παλεύεις. Δεν είμαι αυτό που σου φαίνεται. Μέσα μου τρώγομαι. Αν είμαι κοντά σου θα μου βγει σε καλό. Ξέρω τι λέω. Δεν σε πιστεύω, εσύ στην ηγουμένη να μου πάρεις λόγια. Όχι, στορκίζομαι. Δοκίμασε αν θέλεις. Δεν έχω καιρό, εγώ δεν βοηθάω κανέναν. Ούτε τον ίδιο τον εαυτό μου. Δεν με πειράζει. Κοντά σου θα παίρνω κουράγιο, αλλιώς θα μου στρίψει. Ήρθα εδώ πέρα για να γλιτώσω, λέει, είναι χειρότερα από εκεί που ήμουνα. Πού ήσουνα? Στους δρόμους από τα 17 μου. Τώρα είμαι 25. Αφού εκεί ήταν καλύτερα, ξαναγύρισε. Μην είσαι κακιά. Έχω πονέσει κι εγώ στη ζωή μου. 2 μηνών άφησα το παιδί μου μπροστά σε μια πόρτα. Ήμουν με κάποιον και με υποχρέωσε. Όταν του ξέφυγα, ξαναγύρισα να το βρω. Κανένας δεν ήξερε. Μπορεί να το πήγανε στο βρεφοκομείο μου λένε, μπορεί να το κλέψανε. Ή να πέθανε. Και από τότε έρχεται νύχτα και με βυζένει. Έχει 2 στόματα και με ρουφάει. Το διώχνω, το δέρνω και αυτό με βυζένει, δεν το αντέχω. Θα τρελαθείς όπως πας. Μακάρι και τώρα. Τουλάχιστον δεν θα καταλαβαίνω. Παρακαλάω το Θεό και δεν με ακούει. Γι' αυτό και εγώ δεν πιστεύω. Άδικα περιμένεις. Λυτρέλωνε, σε λυτρώνει, σε χώρισε μια ντουλάπα, σου κλειδώνει την πόρτα και μέσα εκεί πνίγεις από το αίμα σου. Σώπα! Κουράγιο δεν ήρθες να πάρεις. Αυτό έχω να δώσω, φύγε, μην πάθεις χειρότερο. Ορίστε το κρασί. Γιατί δεν ήρθες τι να κάνω. Εσύ έχεις περάσει χειρότερα, του δείχνουν τα λόγια που είπες. Παρακάλεσε το Θεό να σε φωτίσει. Εγώ δεν ξέρω. Γιατί θα μου δουλεύουν μαζί. Μπορώ να το ζητήσω στην οικογένεια. Αφήνεις. Δεν κάνω μάλλον, να είμαι μόνη μου. Εσύ όμως άρχισε να δουλεύεις πολύ. Μπορεί να σε βοηθήσει. Αφού δεν είσαι κακιά. Γιατί δεν με θέλεις, γιατί με διώχνεις. Κάνεις λάθος, κυρία μου, εγώ δεν είμαι σαν είδα να πιάνεσαι πάνω μου. Δεν πάω στο γυαλό. Θα μείνω στη θάλασσα. Γιατί μιλάς έτσι, θες να πεθάνεις. Δικός μου λογαριασμός, φύγαινε τώρα. Να ξανάρθω. Εγώ θα ξανάρθω. Θα πέσω στα πόδια σου. Μονάχα με σένα μπορώ να νικήσω. Αυτό μου είναι η ψυχή μου να κάνω. Είμαι πουτάνα και έμαθα τους ανθρώπους. Δεν πέφτω έξω. Εσύ θα με διώχνεις. Μπορεί να σηκώσεις και χέρι να με χτυπήσεις. Δεν με πειράζει. Θα καταπίνω και θα μαζεύω. Και κάποια μέρα θα μάθω τι έχεις μέσα σου και παθαίνεις.
Γιατί εσύ έχεις λυσάξει να ζήσεις, δεν σκέφτεσαι τ' άλλο, το άλλο υπάρχει μες στο μυαλό σου. Ό,τι και να υπάρχει, δεν θα το μάθεις. Δεν ξέρει δεν είναι αυτά τα λόγια. Κάρπια είσαι. Ότι για το παιδί σου λες αλήθεια. Κάνεις χειρότερα. Μου ζητιανεύεις αγάπη, αλλά δεν είσαι άξια να την πάρεις. Χάσω τα μάτια μου! Ψέματα. Το σκότωσα. Συγχώρεσέ με, δεν έφταιγα. Σκοπαλώ. Αφήσέ με. Κάτι έχω να σου δώσω. Πάρε το κομποσκήνι. Δέσε φιλιά με το δικό σου και πνίξου. Θα σε βοηθήσω αν θέλεις. Θα πω ότι πρέπει στην ημέρα. Πάρτε. Τι περιμένεις. Τι άνθρωπος είσαι. Γιατί με βασανίζεις. Σκότωσε το παιδί σου. Μπορείς να σκοτώσεις και τον εαυτό σου. Σε μισώ, σε συχαίνομαι. Μακάρι να πέθαινες. Κουράγιο, δεν έχεις να πάρεις. Κουράγιο σου δίνω. Γιατί δεν το παίρνεις. Εγώ είμαι ψεύτρα και αδύναμη. Σ' όλη μου τη ζωή έτρωγα ξύλο, έκανα αυτό που με διάταζαν. Αλλά πονάω. Είμαι άνθρωπος, κλαίω. Εσύ αντί για ψυχή, έχεις ένα σκυλί που δαγκώνει. Σασμένη. Σασμένη. Ευλογία Θεού. Έχω να σου μιλήσω, ηγουμένη. Σε ακούω. Οι δουλειές που είχα να κάνω τελειώσαν. Θέλω να συνεχίσω. Θα το σκεφτώ και θα σου απαντήσω. Υπάρχουν ακόμα πολλές δουλειές. Τα στρώματα θα την πήγαμε και πολύ μας στα κελιά βάψιμα. Άκου, παιδί μου. Εγώ συμφώνησα να εργάζεσαι παραπάνω επειδή το ζήτησες. Όχι να πέφτεις ανέστητη από την κούραση. Δεν έπεσα ανέστητη, λιγάκι ζαλίστηκα. Ήταν εξαιτίας της γυναικείας ευθείας. Άφησε να σκεφτώ. Σε παρακαλώ, ηγουμένη, το έχω ανάγκη. Όσο κουράζεται το κορμί μου, τόσο η ψυχή μου αναποφύζει. Η ψυχή σου είναι ταραγμένη, παιδί μου. Πρέπει να την παραδώσεις στο Θεό. Όταν το σώμα είναι καταπονημένο, η ψυχή φωλιάζει στην κούραση και κοιμάται. Εγώ προσπάθησα, ορκίζομαι, ηγουμένη, τον παρακάλεσα τον Θεό. 3 νύχτες ήμουν αξάβρητη. Πριν τα ξημερώματα, άκουσα μια φωνή. Είναι ευκολότερο να σβήσει η ζωή σου. Παρά να φύγει το βάρος από την ψυχή σου. Δεν ήταν θεοφωνία αυτό που άκουσες. Εγώ σίγουρη πως ήτανε. Το κακό ο Θεός του ξεριζόνται, το κλαδεύει να δυναμώσει. Έτσι που μη βλαστημάς. Πρόσεχε, πέφτεις στο χάος. Δεν το φοβάμαι. Το χάος είναι ο Θεός. Στην αγκαλιά του θα πέσω. Να βάλει όλη πίσω, τι βοήθησέ τη. Το ξέρω τι θα γίνει. Γιατί ο Θεός κυβερνάει τα αστέρια. Τον ήλιο τη ζωή μας. Όλα είναι ανάμεσά τους, δεμένα και αναγκαία. Άλλο Θεός με θέλει στο χάος. Εκεί με θες. Είναι αμάρτημα του μυαλού σου αυτά που σκέφτεσαι. Έχει ελαζονία η ψυχή σου. Ο μεγαλοδύναμος δεν θέλει θυσίες από τα παιδιά του. Τότε γιατί δίνει δύναμη στον άνθρωπο να ξεφορτωθεί τη ζωή του. Αυτό σημαίνει πως τη χρειάζεται. Το ρωστημένο κλαδί το πριονίζει και το πετάει σαν τον πατέρα μου. Νομίζουμε οι άνθρωποι πως είναι αμάρτημα, αλλά ποιος είναι άξιος από εμάς να πάει ενάντια στο θέλημα το δικό του. Μας δοκιμάζει συνέχεια. Είναι αρχιμάς τώρα ο Θεός ηγουμένη. Ο εργάτης μας έχει στην αρμονία του. Μεταχειρίζεται το νερό, τη φωτιά τη μέρα αλλά και τη νύχτα. Αν πλεονάζει το ένα, τον διορθώνει το αντίθετο. Αυτή είναι η αλήθεια. Αλλά εγώ δεν είμαι ικανή να εκτελέσω την επιθυμία του, γιατί φοβάμαι. Πρέπει συνέχεια να παλεύω ενάντια στον εαυτό μου. Άσε με να δουλεύω για να πετύχω. Άλλος θα φύγω από κοντά σας. Κάνε όπως νομίζεις. Και εκείνος θα σε φωτίσει. Δουλεύω. Θα ζαλίζομαι από το πήγαινε ένα. Τις χιλιάδες λεπτομέρειες του έργου. Θα είμαι από μόνη μου η δουλειά που τελειώνει και σου οδηγεί σε μια άλλη. Και ύστερα σε άλλη. Γιατί έτσι προστάζει η ανάγκη. Σώμα μου, σ' αγαπάω. Όταν δεν σε είπα που πόδια και χέρια. Μονάχα το μυαλό σου υπηρετεί. Κούραση. Μποράτισέ με. Δουλεύω.
Άσε με. Μην νιώθω πως περνάω τη δουλειά στο χάος. Για την αρχή. Ξανά. Και ξανά. Να κοβεί σιγά σιγά το πριόνι. Να κλονίζει το κορμός, να τρίζει, να γέρνει. Να φεύγουν τα πουλιά τρομαγμένα. Να πέφτουν τα φύλλα. Μέχρι να σπάσει το δέντρο. Αλλιώς θα πρέπει να φύγω το δικό μου χέρι. Όχι, δεν θέλω. Όλα αυτά τα χρόνια με κοιτάζεις στα μάτια. Συνέχεια με κοιτάζεις, τι θέλεις. Τόσες φορές σου ζήτησα το κουβάρι. Γιατί δεν μου το δίνεις. Όταν το πήρα, μου σκέφτηκα ολόκληρη. Ήταν σκοτάδι, δεν είδα το χρώμα του. Μου το ξαναπήρες. Τότε γιατί μ' άφησες να μου σκεφτώ το αίμα σου. Τι θα είσαι εδώ. Σου έφερα τα ρούχα σου. Δουλεύω στα πλυντήρια. Και πώς μπήκες μέσα με ποιο δικαίωμα. Χτύπησα 2 φορές και δεν άκουσες. Άφησε με και φύγε. Αυτό θα κάνω. Θα μιλήσω για σένα στην ηγουμένη. Θα της πω ότι με κατασκοπεύεις. Γιατί να το κάνω. Τι όφελος έχω. Εσύ το γνωρίζεις. Κάνε ό,τι θέλεις. Από όσο είμαι χαμένη δεν έχει χειρότερα. Να μην μιλάς για χειρότερα, δεν ξέρεις πώς είναι. Δεν με νοιάζει. Οι κατασκοπίες είναι μέσα στο κεφάλι σου. Εγώ σου ζήτησα να γίνουμε φίλες και με διώξες. Στεναχωρήθηκα. Ύστερα πέρασε. Κακία δεν κράτησα. Γιατί δεν έμαθα. Μη φεύγεις. Τι θέλεις. Άκουσα, σε νιώθω αλλιώτικη. Ξέχνα το για την ηγουμένη, δεν θα πω τίποτα. Αν με λυπάσαι, δεν τη φοβάμαι τη τιμωρία. Σε λίγες μέρες θα φύγω, μπορεί για το τέλος της εβδομάδας. Αρρώστησε περισσότερο εδώ μέσα. Και πού θα πας. Ζήτησα λεφτά από το φίλο μου για εισιτήριο και χαρτζηλίκι. Αν δεν μου δώσει, θα πάω να κάνω το στόπ. Ξέρω να κάνω τους άντρες να σταματάνε και ας τρέχουν με 200. Αφού είχες αποφασίσει να φύγεις, γιατί μου ζήτησες να γίνουμε φίλες. Αν έλεγες ναι, όπως σου ζήτησα, δεν τα έφευγα. Στο λέω τώρα. Μη φεύγεις. Γιατί το κάνεις αυτό. Θέλω να σε εμποδίσω να ξαναρχίσεις. Φτάνει. Σε ευχαριστώ. Θα ήθελα να σε φιλήσω. Αλλά το ξέρω, δεν θα μ' αφήσεις. Τώρα θα φύγω. Θα πάω στο γελί μου να κλάψω από τη χαρά μου. Μείνε μαζί μου. Μην αρχίσεις τα κλάματα τα βαριένα. Α, είσαι ολότελα χαζοπούλη. Νομίζεις πως θα σε ακούσω. Για μένα τελείωσε το μοναστήρι. Θέλω να ζήσω. Θα φύγω. Δεν φτάνει όσο έκανες. Όσα έπαθες, όσα πλήρωσες. Καλύτερα να πεθάνεις παρά να ξαναρχίσεις. Έχω αλλάξει, μη στεναχωριέσαι. Τέρμα οι βλακίες. Θα βάλω τα δυνατά μου, θα λέω ψέματα ανάλογα με το συμφέρον μου πάνω απ' όλα. Ο εαυτός μου. Ούτε αγαπητικούς θα έχω, ούτε αισθήματα. Θα κάνω τις οικονομίες μου και θα ανοίξω ψήλι κατσίρικο. Ξεκίνησες για το χαμό σου, δικαίωμά σου. Η ιδέα σου είναι. Καλή νύχτα. Και περαστικά. Γιατί μου λες περαστικά. Γιατί μιλάς με φαντάσματα. Δεν είναι φαντάσματα. Τότε την έχεις ψωνίσει, ακόμα χειρότερα. Καλύτερα να φύγεις, δεν σου ζητάω να καταλάβεις. Και να με παρακάλεγες, όχι θα σου έλεγα. Δεν φτάνουν τα δικά μου τα βάσανα. Μη φεύγεις. Μην ξαναρχίζεις. Είναι μεγάλη ταπείνωση για τη γυναίκα. Ποιος το είπε. Για να το και εμένα που ξέρω. Έχει χαρές η δουλειά. Διασκεδάσεις. Νύχτες. Αξέχαστες. Νομίζεις πως είναι εργοστάσιο. Αν είσαι κάπως καλή, λιγάκι έξυπνη, βάλε και νόστιμη. Τα κατάφερες. Εσύ τα είχες αυτά και να που κατάλαβες. Ήμουν πρωτάρα και τα έκανα μουσκεμα. Τώρα απόκτησα δίπλωμα. Έπαθα και έμαθα. Πουτάνα δεν είσαι επειδή πουλάς το κορμί σου, αν κάνεις μόνο αυτό χάθηκες. Καλή πουτάνα πάει να πει να ξεπουλάς και τη μάνα σου ανάλογα με το συμφέρον σου, αυτό κατάλαβα. Δεν σε πιστεύω, δεν είσαι αυτό που δίνουν τα λόγια σου. Αυτό που σου λέω θα κάνω.
Όλος ο κόσμος θα είναι προσάνωμα για τον Τζάκι μου. Ξέρεις πόσο κοροϊδό έχει η ζωή? Είναι όπως της θάλασσας. Και μια κουφτίτσα μου φτάνουνε και περισσεύουνε για να με τρέφουνε. Δόξα να έχεις Θεέ μου. Ωραία το χώρισες. Απ' τη μια τα κορόιδα, απ' την άλλη οι έξυπνοι να τους ξεζουμίζουν. Άξε! Συγχαίρομαι να σ' ακούω. Ξέρεις τι σκέφτηκα? Είναι τρελό, τώρα μου κάτσε. Γιατί δεν έρχεσαι? Μαζί σου. Αφού μια μέρα θα φύγεις, γιατί δεν φεύγεις μια ώρα αρχίτερα? Εσύ πού το ξέρεις ότι εγώ θα φύγω? Έλα, τώρα έτσι θα γίνει, το νιώθω. Και θέλεις να έρθω μαζί σου? Δεν σου μιλάω μόνο για το ταξίδι. Λέω να ζούμε μαζί. Πώς φαίνεται? Μαζί σου, εγώ με σένα. Μαζί μου και χώρια. Εγώ τη δουλειά μου, εσύ τη δική σου. Και γιατί να είμαστε μαζί? Γιατί σε χρειάζομαι. Και με χρειάζεσαι. Εγώ να χρειάζομαι σένα. Για σκέψου το. Δεν σε κάνω παραδουλεύτρα μου. Δεν έχω ανάγκη. Αλλά και να έχω θα πρέπει να μια φτωχιά. Εσύ θα είσαι πλούσια. Πώς θέλεις να έχω μια πλούσια στην υπηρεσία μου? Δεν είναι αυτό. Αλλιώς με χρειάζεσαι. Δεν μου σίγουρα μου πολύ γέλα. Άσε τα ψευτικά γέλια και μη ζορίζεσαι, ξέρω τι λέω. Πήγαινε στο καλό και ας είμαι ήσυχη. Πολλά είπαμε. Την πρώτη φορά που με έδιωξε στεναχωρήθηκα. Με συχαινόσουνα επειδή κλεγόμουν. Εντάξει, κατάλαβα. Στο χρωστάω, καλό μου έκανες. Δεν μου χρωστάς τίποτα. Τρέχω τον τρόπο σου. Εγώ δεν σε στείλω να με σπάσει τα μούτρα σου. Εσύ τα αποφάσεις. Εγώ είμαι ένα τρελό άλογο. Εσύ είσαι το χαλινάρι μου, γι' αυτό σε χρειάζομαι. Παραλογίζεσαι αντίστοιχη να είναι μια μισοτηρία σου, αλλά έχω στο νου μου. Είναι αυτό που σου λέω. Σε έχω ανάγκη γιατί είσαι το χαλινάρι μου και με έχεις ανάγκη. Γιατί εγώ έχω κάνει αυτό που εσύ μόνο το σκέφτεσαι. Μιλάω για αυτό που όλο το σκέφτεσαι και το φοβάσαι. Αυτό που σε τρότισε, βασανίστηκε. Το ξέρεις γιατί σου είπα. Έχω σκοτώσει. Και εγώ φοβόμουν στην αρχή, αλλά μπόρεσα. Φύγε, βαρέθηκα. Ψέματα. Τώρα δεν με συγχαίρεσαι. Με φοβάσαι. Αλλά έχεις άδικο. Εγώ και το καλό σου μιλάω. Δεν μπορώ, δεν έκανε τίποτα, δεν έφτιαξε τίποτα, κανέναν δεν έβλεψε, εσύ το σκότωσες! Και από πάνω περηφανεύεσαι. Εσύ, ποιον θες να σκοτώσεις? Μήπως θα διάλο? Θα σε χτυπήσω, Εσύ είσαι άγια και αμόρφωτη. Και αγάμητη. Και θα σκοτώσεις τον δαίμονα για να ξεπλύνεις τα κρίματα της ανθρωπότητας. Σκίζεις τις άδειες σου και βάζεις σαλάτι για να υποφέρεις. Έννοια σου και κατάλαβα. Άντρες γυρεύεις, αλλά τους φοβάσαι για την όηρη. Υπομονή, αδελφοί μου. Μια μέρα θα σε λυπηθούνε και θα σε βιάσουνε. Γιατί δεν έφυγε? Ήρθα να σε βοηθήσω να ετοιμαστείς. Θα πας στο νοσοκομείο. Και τι είπα λίγο. Έχεις πάθει αφυδάτωση. Πρέπει να πιείς και να φας, αλλιώς θα πεθάνεις. Δεν πάω πουθενά. Δεν πρόκειται να σε ρωτήσουνε.
Σε είδε γιατρός όταν ήσουν ανέσπιτη, αυτός το διέταξε. 2 μέρες ψινόσουνα στο πυρετό και παραμίλαγε. Σου έδινα με το κουταλάκι να πας και κρατήθηκες. Λοιπόν, σου δίνω να φας και να πιείς ή έρχονται και σε παίρνουν. Θα κάνω ό,τι πρέπει. Μπράβο. Τώρα θα αρχίσουμε σιγά σιγά. Λίγο και πολλές φορές. Γιατί δεν έφυγες? Κοίταξε να συνεχίσεις. Θα λέμε άλλο. Ρωτώ γιατί δεν φεύγεις, τι θέλεις από μένα. Την ευτυχία σου, τα λεφτά σου, θα σου τα κλέψω, ζηλεύω. Ένιωθες ένοχη γιατί υποθύμησα. Τώρα είμαι καλά, τραβώ το δρόμο. Πάλι τα ίδια. Θα λέω τα ίδια συνέχεια. Ώσπου να βρεθείς και να φύγεις. Κάτι περίεργο κρύβεις. Συγχαίρομαι. Δεν ξέρω τι είναι. Σου λέω αυτό που αισθάνομαι, άσε με ησυχή. Θα πω κι εγώ την αλήθεια και ας μετανιώσω. Είμαι περίεργη, αλλά θα σκοτώσεις. Δεν ξέρω ποιον έχεις στο νου σου, αν όμως το κάνεις, θα γίνεις όπως εγώ. Μονάχα έτσι θα ησυχάσω. Αργά ή γρήγορα θα βαρεθείς και θα φύγεις. Ας νομίζεις. Θα είμαι πίσω σου όπου κι αν πας. Ό,τι κι αν κάνεις. Είμαι σε κουτί αυτόν αδύνατο. Τότε γιατί με φοβάσαι. Ο ίσκιος σου είναι βαρύς. Δεν υποφέρω τα μάτια σου. Δεν είσαι μαζί μου και εκεί να κοιτάζουνε. Τρυπάνε τους τοίχους. Σέρνοντα θόρυβα σαν τα ποντίκια. Γυρίζουνε μες στο σκοτάδι. Δεν το έχω να σταθώ τα σχέδια. Τόσο μεγάλο κακό σου έχω κάνει. Να αφήσεις να μου χαλάσεις. Πάντα κάνω λάθος να το καταλάβω. Θα έρθω να σου ζητήσω συγγνώμη. Αν δεν θα το κάνεις ποτέ σου, θα προτιμήσεις να είσαι με τη Σοφία. Και έτσι θα τρελαθείς ή θα πεθάνεις. Ποια είναι η Σοφία, δεν ξέρω καμία Σοφία. Μείνε σε κουτί και μην κρύβεσαι. Μονάχη σου μου τη γνώρισες. Όταν παραμιλούσες, μίλαγε με το στόμα σου. Το αίμα της είχε διάδικα, κάτι ζητάει. Τι πρέπει να κάνεις γιατί δεν αποφασίζεις. Δεν ζητάει τίποτα. Είναι πεθαμένη, τα ακούς. Πεθαμένη. Η θυσία γίνηκε και σε προστάτευσε. Κάτι ζητάει. Θέλει να ζήσω και να ξεχάσω αυτό που ζητάει. Διαβάζεις λάθος λόγια της γιατί φοβάσαι. Ξέρεις τι πρέπει να κάνεις και κρύβεσαι. Έκανα λάθος κι εσύ σαν την άλλη. Τώρα σε αγαπάω περισσότερο. Έλα να φύγουμε. Θα σε βοηθάω. Θα διώχνω τους φόβους σου και εσύ θα κάνεις το ίδιο. Θα είναι η Σοφία μαζί μας. Έχω την αγάπη. Σου απαγορεύω, δεν έχεις δικαίωμα. Δεν το θες. Το ελκύζουμε την αγάπη σου. Στόμα είναι αυτό. Τι μου Μερλούδινα. Τι μαύρα οδοκόκκινα. Χαμογελάει και θέλει να ζήσει. Θα γίνεις κι εσύ όμορφη. Είναι 2 μέρες που εξαφανίστηκε. Τόσο βασανισμένη στην άκρη της. Είναι άδικο. Πληγή ανοιχτή η ψυχή της τρώει τη σάρκα της. Σύννεφο το μυαλό της σκορπάει αφρύνη. Ασπρίζεις τη νύχτα μεγαλοδύναμε με τον ήλιο σου και εκείνη είναι άφανη. Στο τέλος τη βρήκα.
ανέστητη, με μάτια ορθάνη. Ανέστητη που την κούρασε. Το χέρι της βρώμικα και πυγωμένο. Το σώμα της άπλυτη. Μύριζε τον υδρότυπο της. Την έβαλα στο αναρωτήριο. Δεν ήπια, δεν έφαγε. Παραμίλε. Τα λόγια της. Κατανόητα. Σοφία. Βουλάφα. Κουβάρι. Σκοτάδι. Αυτά μονάχα ξεχώρισα. Έκανε δέση στην Παναγία να τη λυτρώσει και να φωτίσει και εμένα, γιατί το μυαλό μου είναι φτωχό και στέρεψε ολόκληρο. Δεν μπόρεσα να τη συνδράμω. Ποιο χρόνο είναι κοντά μας και είναι ξένη. Και τώρα έχει χαθεί μονάχη και αβοήθη. Δεν είμαστε έτοιμες. Είμαστε και παρά είμαστε. Τα ρούχα τα βρήκαμε, φαγητά έχουμε. Χρειάζονται και λεφτά, αν έχεις υπόψη σου. Υπομονή και θα τα βρούμε. Έδωσα να μου στείλουμε. Μας βρήκανε. Φοβάσαι, έτσι μου γρήγορα. Τι γίνεται εδώ μέσα? Δεν πρέπει να μας ακούσει. 2 μέρες την έχω εδώ μέσα της. Δίνω ψωμί και νερό με το ζώο. Γιατί δεν με ειδοποίησες? Ως αν έρθετε εσείς ή κάποια άλλη θα αυτοκτονήσει. Θεός φυλάξει. Φοβόταν να να τη πάτε νοσοκομείο, τι να έκανα. Τώρα πώς είναι? Πριν από λίγο σηκώθηκε. Και πήρε νερό και με κατάβρεξε. Γι' αυτό είναι μουσιωμα. Έκανα κι εγώ το ίδιο γιατί κατάλαβα πως της άρεσε. Φαίνεται η ψυχή της ζητούσε λίγο χαρά. Ύστερα ξαφνικά ξάπλωσε και έκλαιγε. Για πες μου, παιδί μου, τι έχει η αδερφή της? Εσύ δεν το ξέρεις. Μεγάλο μαρτύριο ηγουμένη. Με τον Αμφίλιο ήταν 10 χρονών και η αδελφή της 16. Στο σπίτι ήταν μόνες τους και η μεγάλη τη φρόντιζε γιατί η δική τους δουλεύει στα κτήματα. Μια νύχτα, 2 από τους αντίθετους σπάσαν την πόρτα και μπήκαν στο σπίτι τους. Την έκλειψε στην ντουλάπα η μεγάλη, ό,τι και να γίνει της είπε, άχ, να δεν βγάζεις και δεν φανερώνεσαι. Εκείνοι οι λεβέντες κοιμήθηκαν τη μεγάλη. Και όταν τελείωσαν, την πέταξαν από το παράθυρο. Ύψος 2 πατώματα. Μεγάλη δύναμη βοήθησε. Τώρα κατάλαβα. Άκου, παιδί μου, μην είναι κοντά.
Θα κάνω παράκληση στην Παναγία για τη δυστιώσεις. Εκείνη να την γιατρέψει και σε να σου δώσει τη δύναμη να συνεχίσεις. Θα προσπαθήσω να έρθουμε μαζί στην παράκληση. Μακάρι. Αν το πετύχεις, θα μοιραστείτε το ίδιο και λίγο. Για να την προσέχεις. Το δέχεσαι? Και βέβαια. Άξιος ο μισθός σου. Υπολογίζω σε σένα για να τη βοηθήσουμε. Και όταν συνέλθει, πρώτα ο Θεός. Έχεις το νου σου να μην κουράζεται. Μαζί θα δουλεύετε με μέτρο και σύνεση. Σύμφωνοι? Θα προσπαθήσω. Δεν θα είσαι μόνος σου. Για χάρη θα σε συνδράμει για ό,τι κάνεις. Την ευχή σου. Τι σε έλεγα διάφορα ψέματα. Πως έχεις οργανωσία και παραπειλάς από τις θέρμες. Πολύ πονηρή. Όλα θα γίνουν όπως θα θέλετε. Απόψε θα πάμε μαζί στην παράκληση. Θα γίνει η υπεργίας δική σου, κατάλαβες. Και θα μας βάλει στο ίδιο κελί με μου το υποσχέθηκε. Δεν είσαι ευχαριστημένη. Δεν χαίρεσαι. Δεν είναι αλήθεια, δεν είσαι Σοφία. Το ξέρω, θα με βοηθήσεις να γίνω. Όταν θα κάνω λάθη θα με διορθώνεις. Δεν θέλω, θα είναι ένα ψέμα. Να θέλεις. Ας είναι και ψέμα. Έτσι μόνο θα ζωντανέψουμε τη Σοφία. Θα είναι μαζί μας να ξεμβλέπει. Εμένα γιατί δεν με συμβούλεψε μέχρι τώρα. Ποια είσαι εσύ που πήγες ανάμεσα? Μην ξαναρχίσεις τα ίδια. Εγώ δεν σε εμπιστεύομαι. Είσαι μια ξένη. Και βέβαια είναι. Αλλά τη Σοφία την αγαπάω. Σαν Παναγία την έχω. Γιατί πονάει που βασανίζεσαι και θέλει να βάλει μέλη στον πόνο σου. Να είναι κοντά σου ζητάει. Να σ' αγκαλιάζει και να σε ζεσταίνει όταν κρυώνεις. Όταν με αγκάλιασες και με φίλησες τυχαίο ήτανε, εκείνη το θέλεις. Δεν είσαι η Σοφία. Το σώμα σου είναι βρώμικο. Οι άντρες το κάναν ό,τι ήθελαν. Και ήταν άγγελος. Μύριζε τριαντάφυλλο όταν με αγκάλιασε. Ανέβαινα στον ουρανό όταν με χάιδευε. Πέσανε κι εγώ μου και δείξα. Αλλά σου άρεσε. 2 μέρες ήσουν κολλημένη επάνω μου. Και δεν θα ξαναγίνει. Μην είσαι κουτί. Εκείνο το καιρό ήσουν παιδάκι. Τώρα είσαι γυναίκα, γι' αυτό σου φαίνεται αλλιώτικο. Και με τη Σοφία έτσι θα νιώθεις, αλλά δεν το ξέρεις γιατί είσαι αμάθη. Μου λες την αλήθεια. Σνορκίζομαι. Αν είναι αλήθεια θέλω πάλι. Τώρα. Τώρα. Πρέπει να πάμε. Δεν πάω, δεν θέλω. Θα πάμε. Και απόψε το βράδυ θα έχουμε το κελί μας. Θα είμαστε οι 3 μας με τη Σοφία. Αυτό δεν ζητάμε. Τι έχεις? Δεν θέλω να σου μιλήσω. Γιατί τι έκανα? Τι μυστικά έχεις πάλι με την Ειρηνάκη? Μου έδωσε τα λεφτά από το φίλο μου, τα έφερε, ταχυδρόμος. Πολύ ωραία, μπορείς να φύγεις. Εγώ δεν έρχομαι. Ούτε κι εγώ θέλω να φύγω. Φοβάμαι. Δεν σε πιστεύω. Στορκίζομαι στη Σοφία. Κάτι με σταματάει. Εδώ είναι καλά όμορφα, το περνάμε οι 3 μας έξω. Υπάρχουν δυσκολίες. Εσύ μου λες πως δεν φοβάσαι. Έλεγες ψέμα. Δεν σε ενδιαφέρει για μένα, γι' αυτό δεν με νιώθεις. Από τον καιρό που είμαστε με τη Σοφία, ησύχασα. Τη νύχτα δεν έρχεται πια. Αν φύγουμε θα ξανάρθει να με βυζένει, γιατί εσύ θα με παρατήσεις, το ξέρω. Μη σε κουτί. Έτσι θα γίνει. Ζητάς συνέχεια αφορμές, συνέχεια με αποπαίρνεις.
Γι' αυτό σου έκρυψα τη μέη θεληγουμένη. Γιατί δεν μου είπες για το μωρό σου ότι δεν ξανάρθε? Ήθελα να το καταλάβαινες. Αν μ' αγαπούσες, το καταλάβαινες. Είχα αλλάξει εντελώς. Αλλά εσύ είσαι εγωίστρια και αδιάφορη. Δεν το κατάλαβα γιατί παράστανε στη Σοφία. Η Σοφία δεν είχε μόνο. Μακάρι να ήμουν συνέχεια η Σοφία. Αλλά δεν είμαι. Γίνομαι όποτε το θέλει εκείνη. Συγχωρέσαι, ήμουν κακιά. Εσύ δεν έφτιαξες τίποτα. Σκεφτόμουν τι γίνεται με τη μάνα μου. Ο κύριος που δεν έγραψε. Να πάρεις τηλέφωνο. Πες του στην οικομένη. Όχι, δεν θέλω. Αν έχει αρρωστήσει τι κάνω. Μη λες που τα μάρες, θα σε κοινοποιήσει η Μάρθα. Σας το έχεις δίκιο. Δεν θέλω να πάω. Αν έχει κόσμο θα με κοιτάζουν, θα γελάνε. Θα με ρουφήξουνε. Πριν έρθω στο μοναστήρι, με ρούφηξαν τα μάτια τους. Εγώ χάθηκα, δεν υποφέρω τα μάτια τους. Γράψε στη Μάρθα να βάλει τη μάνα σου και να έρθει. Είναι μεγάλη βασανισμένη, δεν θα μπορέσει. Θα μπορέσει, θα τη φέρει η Μάρθα με ένα ταξί. Όχι, καλή να μην έρθει. Θα αρχίσει να κλαίει, θα μου ζητάει να γυρίσω. Έχει εκεί τον πόνο της. Αλλά τα παιδιά είναι αχάριστα, αυτό κατάλαβα. Και η δικιά μου η μάνα έκλαιγε και με παρακάλεγε. Άλλαξε τη ζωή σου, μου έλεγε. Δούλεψε τίμια, μην ταπεινώνεσαι. Μέχρι που πέθανε, να παρακάλεγε. Ήρθα, το τίποτα. Όχι, δεν πάω, νομίζω δεν ξέρω τι θα μου λέει. Παντρέψου, παιδάκι μου, κάνει κονάκια. Πήγαινε μόνο για λίγες μέρες. Και εκείνη θα ευχαριστεί και εσύ θα εισηγράσεις. Αυτό θα κάνεις. Πάρε τα λεφτά και πήγαινε. Μου δίνεις τα λεφτά. Εδώ τα έχω πάρει. Και αν δεν ξανάρθω. Το σκέφτηκα τώρα που μίλαγες, αλλά δεν με νοιάζει. Ψάξω. Αν δεν με βρεις τι θα κάνει. Παλιά μου τεχνικό σκηνό. Αυτό θα κάνω. Πάρε τα λεφτά και πήγαινε στη μάνα σου. Αν πάθει κάτι θα μετανιώσεις και θα βασανίζεσαι. Τα υπόλοιπα είναι μετά. Σαν τη Σοφία μιλάς. Δεν είμαι άξια. Μόνο η θέλεις. Στα αλήθεια σου λέω. Νομίζω όμως την ακούω. Μονάχα πίκρες τη ζώσαμε. Έχει τη Μάρθα. Γιατί δεν μιλάς, αδερφή μας είναι. Καμία χαρά δεν τη ζώσαμε. Δεν της τα πάω. Να αποφασίσεις μονάχη. Είσαι μεγάλη. Έτσι μου λέξεις πως είμαι 10 χρονών. Για επίτηδες, για να αποδείξεις ότι δεν είσαι. Θέλω να σε αγκαλιάσω, μ' αφήνεις. Έχεις μεγάλο δρόμο μπροστά σου. Να δώσεις σιγά σιγά. Δεν θα φοβάσαι. Δεν ξέρω τι να κάνω. Γιατί δεν μου λες τι να κάνω. Το ξέρεις. Όχι, δεν το ξέρω, θέλω να μου το πεις. Να τα ακούσω. Ζαλίζομαι. Σοφία, να ρίξεις τα μάτια σου. Μην πάθεις κανένα κακό, εντάξει, κατάλαβα. Δεν θα σε ζωήσω ποτέ. Είσαι καλά, μίλα. Πού είναι? Τι έπαθα? Χάθηκες ξαφνικά και ύστερα υποδίμηξες. Αυτό είναι. Χάθηκα εκεί που γονάτισα. Ήθελα να της πω ευχαριστώ για την αγάπη της. Τα μάτια μου καίγανε και τα έκλεισα. Είδα διάφορα χρώματα. Παλεύαν όπως τα σύννεφα που τα φυσάει ο γέρας και ανακατεύονται. Εκείνη
και απότομα μέσα από τα χρώματα. Μου χαμογέλαγε και με πλησίαζε. Ερχόταν προς το μέρος μου, αλλά δεν έφτανε. Ξαφνικά, η πνοή της έκαψε το στόμα μου και χώθηκε μέσα μου. Τότε ζαλίστηκα. Ένιωθα πως μιλάει, αλλά δεν καταλάβαινα τι έλεγε. Μίλησε με το στόμα σου, κουβεντιάσαμε. Εσύ είσαι η Σοφία. Δεν χάθηκες. Ύστερα κάτι με έσπρωξε και παραπάτησα. Μου δείξε σε ένα πηγάδι ολοσκότεινο. Έπεφτα σαν θερό που ξέφυγε από πουλί που πετάει και στριμωγύριζα όλο το κεφάλι επάνω δεν κάτω. Αλλά πως έμανε με πολλές φωτιές γύρω μου. Πέρναγα σαν σαΐτες και χάνουνα. Είδα πως είχαμε πρόσωπα. Είδα τη μάνα μου και το παιδί μου. Είχαν κίτρινα πρόσωπα. Ήσουν απόκινη. Έτρεξα, αλλά δεν σε πρόλαβα. Ξέρω τι έγινε. Αυτό που έπαθε είναι ο θάνατος. Είναι σε κουμπιά, αφού είσαι μπροστά μου ολοζώντανη. Είναι ο θάνατος. Ξέρει τι κάνει η Σοφία. Μου έδειξε το δρόμο που πέρασε, αλλά δεν μ' άφησε να φτάσω στην άκρη. Επειδή με χρειάζεσαι. Χάνομαι. Κρατήσου πάνω μου. Θα ξεκουραστείς. Θα γίνεις καλά. Και όταν συνέλθεις, θα πάμε στη μάνα μας. Ρίξε μου μια κουβέρτα, κρυώνω. Γιατί δεν ξαπλώνεις λίγο. Θα λερώσω, μου ήρθε αίμα νωρίτερα. Όχι. Καλύτερα έτσι. Κάτι κακό φεύγει από πάνω μου, νομίζω πως καθαρίζω. Δεν είναι αυτό που νομίζεις. Άσε με να το πάρω. Είναι δικό μου. Μπορείς να το πάρεις. Αλλά δεν ξέρεις τι να το κάνεις. Είπες πως πρέπει να δυναμώσω. Όταν το πάρω θα δυναμώσω. Δεν πρέπει να βιαστείς. Δεν θα βιαστώ. Δεν πρέπει να τρομάξεις. Δεν θα τρομάξω. Κλείσε τα μάτια. Καλύτερα να φαντάζεσαι παρά να βλέπεις. Δεν θα σε ακούσω. Σε όλη μου τη ζωή τα να ζητάω και το φαντάζομαι. Μεγάλος είναι δικό μου, δεν το φοβάμαι. Έχω τα μάτια ορθάνυχτα, κοίτα. Ορθάνυχτα. Τη φοβήθηκα. Στα νιάτα της έπρεπε να την έβλεπες. Πώς την έφερε εγώ τον πατέρα σου. Με το καλό. Ήταν από μένα ο πατέρας μου. Γι' αυτός ήταν θύμος. Πάντως εμένα δεν μου φάνηκε και πολύ άρρωστη. Προβληματάκια της ηλικίας της έχει. Δεν φανερώνεται εύκολα έννοια σου, δεν την ξέρεις. Η αδελφή σου μ' άρεσε. Δεν είναι όμορφη όπως εσύ, αλλά έχει πλάκα. Η Μάρθα είναι έξυπνη, έξω καρδιά. Εσείς οι δυο θα ταιριάζετε. Αυτό μου το λες. Επειδή είμαι άσχημη. Δεν είσαι άσχημη, το ξέρεις, παράτα μου. Δεν τη συμπαθείς και πολύ. Έτσι δεν είναι. Έχει ξεχάσει εντελώς τη Σοφία, ούτε την είδε, ούτε την άκουσε. Μπορεί να είναι το χαρακτήρα της, την αγαπάει με τον τρόπο της. Όσοι ξεχνάμε την αγαπάνε και δεν ενδιαφέρουνε. Η Μάρθα είναι το αντίθετο από μένα και τη μάνα μου. Αλλά η μάνα μου δεν με αγαπάει. Με ήθελε αγόρι. Κι αν ήσουν αγόρι, τι θα γινότανε. Ξέρει πού βρίσκω τη φωνιά της. Αν είχε αγόρι, θα έπαιρνε εκδίκηση.
Ξεμονάχιασα όμως και ήρθα. Εσένα με σε ενδιαφέρει, μην χαίρεσαι. Τώρα με ψωνείς έτσι δεν είναι? Αν με τρομάζεις. Εσύ έχεις πείρα. Δεν επιτρέπεται. Αυτό που έχεις στο νου σου δεν είναι σαν τα δικά μου. Και στο λέω είναι αδύνατο. Αυτό θα το δούμε. Είναι μεγάλη, θα είναι εύκολο. Πόσο μεγάλη? 60, 65. Τρελάθηκες. Αν ήταν λίγοι στα γυράματα, τους θα είναι χειρότεροι στα γυράματα. Δεν θέλω να πας. Να σε ρωτήσω από το παραπόφασή σου. Εγώ δηλαδή που σε ρωτάω, είμαι ανώμαλη. Τώρα είναι δική μου υπόθεση. Ζητάω να με ακούσεις όπως σε ακούω. Δεν θέλω να πας. Και τη Σοφία, αν θέλεις να ξέρεις, δεν τη ρωτήσαμε. Δεν χρειάζεται να τη ρωτήσουμε, ξέρω τι λέει. Θα πάρω μια έξοδο για οικογενειακή μου υπόθεση. 3 μέρες μου φτάνουν. Πού βρίσκονται αυτοί? Ο άλλος έξω από τη Θήβα, σε μια φιλική διάβαση. Είναι φύλακας, ο Λόγκερ έχει ερμηνεία, είναι ολομόναχος. Δεν ξέρω αν έχει ερμηνεία. Αλλά και να έχει, θα μπερδευτείς περισσότερο γιατί το να πας είναι εύκολο, αλλά μετά πώς γυρίσεις. Μέσα στην ερμηνεία θα ξεχωρίσεις σαν τη μοίρα μες στο γάλα. Αμέσως θα σε δείξουνε. Θα λάβω τα μέτρα μου. Αν να καθείς ρε γλωσσόπουλο, θα λάβεις τα μέτρα σου. Σκάσε! Θα έρθω μαζί σου. Ξέρω το αποκλείεται. Δεν σε αφήνω μόνη σου. Θα πεθάνω από την αγωνία μου μέχρι να γυρίσεις. Δηλαδή, αν γυρίσεις. Αν είμαστε και δυο μαζί θα είναι αλλιώς. Σου λέω αποκλείεται. Σε όλα θα είναι αλλιώς. Κατάλαβες. Σε όλα. Ό,τι και γίνει. Εντάξει, εντάξει, ρέμισε, θα τα ξαναπώ. Γιατί με συγχύζεις? Γιατί μου αρέσει να φωνάζεις. Κόμισα από γλώσσα μου, κάνε τα αυγό της. Σοφία! Σοφία! Τι έπαθα? Δεν το πειράζει, σου φανερώνησε. Τον βρήκα τον κόψα, το ξέρεις? Δεν είμαστε καλά, όλοι πήγες. Εκεί στις γραμμές, Σοφία, ήταν κόκκινο, κόκκινο, κόκκινο. Δεν μας με ξενίλα μου, αφήσου εδώ, καθόλου δεν έφυγες. Σύρθηκα έξω από την πόρτα του και έκλαιγα. Εκείνος βγήκε με ένα φακό και με φώτισε. Το είδα πως βέτερε ο άντρας μου που τον παράτησα. Έβαλε μες στο φυλάκιο. Μου έκανε ερωτήσεις. Και με πασπάτευε. Άνοιξε μια κονσέρβα και μου έδινε και έτρωγα. Και ένα μπουκάλι κρασί έπινε. Βγάλε μου, λέει, το βρακί σου για να ξεχάσει τον άντρα σου. Όχι, του λέω, δεν θέλω πουτάνα, με πέρασες. Πάρε να πιεις μια σταγόνα, το βρακάκι θα πέσει μονάχο, του είπε. Το πήρα. Και ήπια. Αυτός ξεπουμπώθηκε. Ξανά ήπια. Έσκυψε κι εγώ στα ξέρα του μες στα μάτια μου. Το χτύπησα. Και ξετυλίχθηκε το κουβάλι και κύλαγε. Με λένε Σοφία, του λέω, θυμάσαι? Σοφία, παίρνει βέβαια, θα δεν με σκότωσες. Μου κρύσε και έπαιζε, ήθελε να μορφάξει το τυφλό να τσάγεται. Το ξαναχτύπησα. Έσπασε το μπουκάλι πάνω του. Χτυπήθηκε σαν το ψάρι. Γυαλίσαν τα μάτια του. Ελπίζουμε. Δεν θα σε τίποτα άλλο. Κράτησω πάνω μου. Έγινε αυτό που έπρεπε, παλικάρι μου. Ξάπλωσε να συνέλθεις. Σου δώσε δύναμη ο Θεός, ωραία του τέλειωσες. Σε λίγο θα λούσω το σώμα σου. Θα πλύνω τα ρούχα σου τα δεν θα πετάξω ούτε σταγόνα από το ξέμαλμα. Θα το αφήσω να βράσει ώσπου να γίνει ένα ποτήρι. Αυτό το αγίασμα θα φύγω για την πατρίδα.
Θα πάω στον Έλατο. 12 χρόνια ο Έλατος έφαγε και πια τη σοφία μου και με σουράνισε. Ήρθε η ώρα να του ποτίσω με το αγίασμα. Εσύ το έφερες για μου. Εσύ το μάζεψες, παλικάρι μου. Εγώ δεν είμαι ο γιος σου. Είσαι καλύτερη, αξιότερη. Δεν είμαι. Κοντόπουλο είμαι. Το βλέπω μπροστά μου συνέχεια, έχουν κολλήσει τα γυάλινα μάτια του πάνω μου. Είναι ακόμα βαραίνει η ψυχή του στα χέρια σου, θα σου περάσει. Εσύ που το ξέρεις. Το είπε ένας Άγιος άνθρωπος. Αν ήταν άδικος αυτός που σκοτώθηκε τη δεύτερη μέρα, σκορπάει η ψυχή του στον άνεμο. Όσα έβλεπα σε ελεύθερη, έλα που ήταν. Περιμένεις εσύ θα πάρεις τα ρούχα μου. Είναι ανάγκη. Χρειάζεται το αγίασμα. Ο Έλατος ζητάει η σοφία μας. Δεν ξερινόταν αν την ξεχνάγαμε. Δεν έχει ανάγκη το ξέπλυμα από τη βρώμα μου. Χαμένη. Δεν μπόρεσα. Σερνόταν στα πόδια μου και ζήταγε έλεος. Κοπήκαν τα χέρια μου. Δεν είμαι ο γιος σου, Μανούλα. Εγώ ζω με φάρμακα. Χρόνια ολόκληρα έχει τη σοφία στον ύπνο μου, στο ξύπνο μου. Αρρώστησα. Εκείνος που παρακάλεγα, βάλαξε με, μου έλεγε δεν έχω κουράγιο να φύγω από το χέρι μου, συγχώραμε μάνα. Δεν μπόρεσα, το λυπήθηκα. Και δεν είμαι πίσω με παπυρός, γιατί δεν μου είπες πως έρνεται. Συλλογωμένος σκυλί σήκωσες και τραγουδέσου. Ξέρω γιατί δεν μιλάς. Ο γιος σου θα τέλειωνα. Μην αργήσει. Δεν την άδεχω τη μετρόνηση. Θα πάω στον άλλο. Θα τα καταφέρω. Σου δίνω το λόγο μου. Ξέρω που βρίσκεται. Αύριο κιόλας θα φύγω. Καλύτερα φύγει απόψε. Θα έρθει η αστυνομία. Αυτό να άφησες καλά στην υγεία του. Ο κύριος Κώστας θα μίλησε. Δεν ξέρει ποια είμαι. Το ξέρει, μονάχη σου ξεσκεπάστηκε. Δεν ξεσκεπάστηκα. Του έκανα. Επειδή στην καλόψη η χαζοπουτάνα που ξέρει να ακούει, του είπα ότι με λένε Σοφία. Μόλις το άκουσε, άρχισε και έπινε και μου ξανοίχθηκε. Δεν σε ξέρω. Να είπε όλα μονάχος του. Ήταν μετανιωμένο στο κόφαρο. Με τρώει τ' άδικο, είπε. Δεν έχει Θεό να συγχωρέσει αυτό που έκανα. Εμένα μου λες, σε ντουμπάρισε. Μέχρι που θα σε πήδηξε ο κούτσακλος. Δεν έγινε τίποτα από όσα μου είπες. Το με το φκάλι το χτύπησες. Το χτύπησα, δεν πήδηξε. Στο χτίσουμε στην ψυχή της. Του είπα επίτηδες ότι θέλω λεφτά. Για να δικαιολογήσω το χτύπημα. Ποια είναι τα λεφτά. Δώστα μου. Τα πέταξα το βρώμικα. Εσύ είσαι βρώμικη. Γιατί πηδιέσαι χωρίς να πληρώνεσαι. Και δεν γνωρίζω που τελειώνει η αρρώστια σου και που αρχίζουν τα ψέματα. Φύγε την έρθουμε να σε μαζέψουνε. Ξέρω γιατί με χτυπάς. Δεν είσαι η μάνα μου. Είσαι η ελπίδα, η πουτάνα. Με σ' άφησα να έρθεις μαζί μου και ζήλωσες. Ούτε την άλλη φορά θα σ' αφήσω. Θα πάω στο πέτρο μονάχη μου. Θα τον σκοτώσω οπωσδήποτε. Τι λες με ο καημός. Είναι μεγάλη η μάνα μας, ξέρει. Γέρασε πριν έρθει η ώρα της και ουδέποτε μ' άκουσε. Ποτέ δεν κατάλαβε αυτά που τη ζήτησα. Το ίδιο κι εσύ, σ' αυτό μοιάζεται. Εγώ δεν ζητάω εκδίκηση. Όχι, δεν γίνεται. Γίνεται. Θέλω να ζήσεις, να δώσεις χαρά στη μανούλα μας. Εσύ είσαι χαρά και η ελπίδα της. Έχει τη Μάρθα, τα εγγόνια της. Η Μάρθα είναι κόρη της. Εσύ είσαι η αγαπημένη της. Σοφία! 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 Συγχωρεμένη. Όχι! Μην πλησιάζεις! Τραβήξου! Αν με ακουμπήσεις θα ξανάρθω. Τραβήξου! Ακόμα. Άνοιξε το παράθυρο. Να σε φυσήξει τα αερά και να με πάρει να φύγω. Η φυλακή σου πνίγει. Κουράστηκα, δεν αντέχω άλλο. Κοιμάσαι. Άσε με λίγο. Γιατί με παράτησες έτσι απότομα. Δεν το καταλαβαίνεις, δεν άντεχα.
Γελάω, καημένη μου η Σοφία, δούλευε σαν άλογο σπίτι, χωρά τα ποτίσματα όλα. Καμία σχέση δεν έχει με τη Σοφία. Πες μου πως είσαι η Μάρθα, η ελαφρόμυαλη, να συμφωνήσω. Είναι ωραίο παιδί, ο άντρας της. Είναι καλός άνθρωπος. Αφού είναι καλός, έπρεπε να είσαι κοντά του, γιατί θα σε φρόντιζε. Θα βρεις και τον πιο καλό φίλο του και θα σε πάντρευε. Άντε παράτα με. Γιάννης έλεγε το καλύτερος φίλος του. Εσύ που το ξέρει. Το πριν Μάρτα κάποια στιγμή, δεν θυμάσαι. Και μάλιστα σου το πέρασε πως είναι ερωτευμένος μαζί σου. Έχω πολλά να σου πω για το Γιάννη. Όχι τώρα. Είμαι τεμπέλα και κουρασμένη και θα ήθελα να πλαγιάσουμε. Εγώ θα σου βγάλω τα ρασέλα. Δεν θέλω. Σου παϊδέψω την πλάτη και θα κληθείς. Έλα σου λέω. Σου είπα δεν θέλω. Κάθε φορά που το κάνω κοιμάσαι αμέσως. Και τώρα έτσι θα γίνει. Θα δεις. Απόψε αραβωνιάζεσαι το Γιάννη. Τρελάθηκες. Αυτό που σου λέω. Το θέλει η Σοφία. Λες ψέματα αποκλείεται. Την είδα στον ύπνο μου. Μου λέει, είσαι η Μάρθα, είσαι η μάνα μας, είσαι ο Γιάννης. Θέλω να διασκεδάσετε με την ξένη και να γελάσετε. Σίγουρα σε κορόιδεψε. Αυτό είναι αδύνατο. Εκτός να το κατέβασε το κεφάλι. Αν θέλεις βάζω και στοίχημα και θα τα κάνω όλα από μόνη μου. Δεν θέλω καμιά βοήθεια. Το ξέρω το πείσμα σου. Εμένα δεν με ενδιαφέρουν οι τρέλες σου. Κάνω τι θέλεις. Μονάχα πρόσεχε τη Σοφία, δεν είναι παιχνίδι. Εγώ τη Σοφία της έβαλα σαν Παναγία και σου το απόδειξα. Εκείνη όμως διάλεγε. Ήταν χαρούμενη. Εσύ είσαι πάντα πολύ σοβαρή. Κατεβασμένα να μου τρώσουμε μέχρι τα γόνατα. Να έτσι. Ή έτσι. Δεν γελάω. Είσαι αστεία. Σιγά με πρόσβαλες φαντασμένη, καλόγρια, άσκημη. Σταμάτα και μόνο. Γιατί επειδή είσαι άσκημη. Εντάξει, δεν είσαι. Απόψε όμως θέλω να αισθάνεσαι άσχημα. Γιατί αραβωνιάζεσαι το Γιάννη. Και βέβαια δεν θέλεις να το κάνεις. Για το χατήρι της μάνας σου, επειδή... Τι. Κάπου το πας, κάτι έχεις στο μυαλό σου. Για λέγε να δούμε. Όχι ακόμα. Δεν μου ανέβηκε το προζύμι. Περίμενε να φουρνίσω, να ξεφουρνίσω και όταν κρυώσει θα σε φωνάξω να πάμε. Κάτσε εκεί πέρα και βλέπε. Είμαι η Μάρθα και πάω στη μάνα μας. Γεια σου Μανούλα. Να βγάλω ένα λεπτό τα παπούτσια μου, με ταράξετε. Αχ, ποδαράκια μου. Κοίτα, ματώσανε. Δεν θα ξαναφοράω το κολιοτσόκαρα. Ένα σαγούρι χιλιάρικα πληρώσα τάχα μου για καλά και αυτά τα ρημάδια στενέψανε σαν οτάγλασα. Θα πρέπει το δέρμα τους να είναι από σκύλο, έτσι δεν είναι βρε μάνα. Το είπα στον κύριο που μου τα
τα πουλήσε και ξέρεις τι είπε. Λυπάμαι, αλλά μεγάλωσαν τα πόδια σας. Τι λες ρε ηλίθιε, εγώ είμαι 35 χρονών, πώς μεγάλωσαν τα πόδια μου έτσι απότομα. Σας είπα ότι μεγαλώσανε και να μην πω ότι πρίστηκαν. Κομμάτι είσαι ο γάιδαρος. Τώρα έστειλα βέβαια εκεί που ξέρεις, αλλά τι να το κάνεις, συγχύστηκα. Λοιπόν, έχω νέα. Θυμάσαι το Γιάννη, το φίλο του άντρα μου. Είδε την ξένη και έπεσε ανάσκελο δυστυχώς, προτίμησε κατακέφαλος έρωτας. Κουβέντα στην ξένη, δεν τους έχω πει τίποτα. Θα τους αφήνουμε σιγά σιγά. Απόψε λοιπόν, τα κανόνισε να βγούμε οι 4. Και η ξένη το δέχτηκε. Το φαντάζεσαι, η ξένη μας σε ταβέρνα. Γκρεμίστηκαν όλοι οι φούρνοι, σου λέω, και τρέχει ο κόσμος. Τι περαχώρα για το ψωμάκι του. Κοίταξε εδώ. Κοίταξε εδώ. Κοίταξε εδώ. Κοίταξε εδώ. Της πήρα να φτάνει στα μέτρα της. Πώς φαίνεται. Το διάλεξα επίτηδα σοβαρό για να αποφύγω την κρίνια της. Άντε, ετοιμάσου μανούλα. Σε λίγο θα έχουμε αραβωνιάσματα. Του λες, απόψε θα τη στολίσω. Πριν βγούμε θα τη χτενίσω. Γυναίκα με τα όπλα της θα την κάνω. Και τι όμορφη που είναι η ξένη μας μάνα, με τα μάτια της, το κορμί της, τα μαλλιά της. Θα πρέπει να βάλεις τα δυνατά σου εκείνη τη νύχτα. Θα τον ξεζόμισα στον πατέρα μου. Αλλά χαλάλι, χαλάλι. Και μην νομίζεις ότι ζηλεύω. Το χαίρομαι εγώ. Θα κάνω ό,τι μπορώ για την ευτυχία της. Αρκεί να ξεφύγει από εκείνη την ύπουλη. Καθόλου δεν μου αρέσει αυτή η ελπίδα. Εσύ το κατάλαβες γιατί μας την κουβάλισε. Πρέπει οπωσδήποτε να τη διώξουμε. Άρχισα. Θα έρθει ο Γιώργης και με αναμαγεύει. Κάνεις εκεί! Είσαι η μάνα μου! Άσε να πάρω μια ανάσα, κουράστηκα. Εγώ μες στο χατί δεν τα έκανα! Την έδιωξα την ελπίδα. Ικανοποιήθηκες? Δεν ζήτησα τίποτα εγώ. Μονάχης το αποφάσισες. Γιατί το έκανα και ποιον το έκανα? Ποτέ ακούστηκε να ραγωνιάζεται η κόρη για το χατήρι της μάνας της. Σωριά της. Το πόνι σε στόμα δεν άνοιξες, αλλά το ήθελες ύπουλη. Θέλετε εσύ. Ξέρεις καλύτερα από μένα είναι αυτό που γίνονται μέσα μου. Θέλω να μάθω που βρίσκονται αυτά τα καθάρτα που δεν Πάλι τα ίδια. Σου είπα, δεν ξέρω. Πριν από ένα μήνα μου πες μισόλογα ψέματα ήτανε. Κουβέντες που άκουσα. Τίποτα σίγουρο. Ύστερα άκουσα τις αντίθετες. Μην ψάχνεις βέβαια στα έφυρα, δεν βλέπω το λόγο να το έχεις, Δεν βλέπεις το λόγο γιατί είμαι γυναίκα. Να είναι μόνο γιος σου, ο λόγος θα ήταν μεγάλος. Θα έδινες την ευχή σου. Αλλά είμαι γυναίκα. Σε βολεύει να κλαίγεις. Σε να μπορεί να σ' αρέσει. Όμως εγώ βασανίζομαι. Ξέρω τι σκέφτεσαι, σου λέει ξένη αραβωνιάστηκε, μια-δυο παντρεύτηκε. Παίρνει φαλάκι ζωή, κάνει παιδιά. Τα υπόλοιπα τα ξεγράφουμε. Γι' αυτό είσαι πολύ. Γι' αυτό δεν είσαι η μάνα μου, αν ήσουν να με βοήθαγες. Γιατί δεν μιλάς? Ρώτησε το Θεό που με ξέχασε. Μονάχα κορίτσια μου έδωσε να βασανίζω το ποσελό μου. Να είναι του άντρα υποτακτικές και τις ανάγκης παρατρεχάμενες. Αν είχες το γιο σου, θα σου να μένει και ζάχαρη, μπορεί και να ξαναπαντρευώ. Αν είχα το γιο! Εσύ δεν θα πήγαινες στο μοναστήρι, ούτε θα ήσουν αυτό που έγινες. Και αν ήθελα άντρα, θα τον είχα και δεν θα το μάθαινες. Μεγάλο χαράμι, κόρη σου. Η μία έγινε γλώσσα, η άλλη ανώμαλη. Δεν τα στέλνει σου καλύτερη χάθηκε. Εγώ λοιπόν θα σου πω κάτι άλλο. Δοκίμασε εμένα. Δεν ξέρεις τι γίνεται. Σ' ακούω. Και λογαριάζω τον πόνο σου τον αγιάθευτο. Ξοδεύεις τα νιάτα σου και όσο πας μ' αρένεσαι. Για σένα δεν έχει νερό να σβήσει τη δίψα σου, τα μάτια σου κόκκινα. Ξάμπρικνη εσύ,
Στεγνωμένη και μίλαγε κι εγώ τη μια πληγή πάνω στην άλλη ως να σαπίσω ολόκληρη. Σε λίγο θα σπουλικιάσω και θα με διώξετε. Αλλά μακάρι να γίνει μια ώρα αρχίτερα να πάω να παραχωθώ από μόνη μου. Ετούτη με τη θυμιά μου μάθετο. Σαν προφατίνα να χαράζουν νύχτα και μέρα το ίδιο και απαράλλακτο δηλητήριο. Δεν σε λυπάμαι καθόλου. Δεν είναι ολόκληρη η αλήθεια αυτή που λες. Την άλλη μισή την έχεις καταχωνιάσει και την μπαζαρεύεις. Αν πάρω το Γιάννη, το πένθος ξεπλένεται, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, δεν το παίρνω. Και σκέψου ότι κάνεις να σου βγεις κακό το δυνατή. Ερμήγη που φταίρω σε κάνετε. Όσοι ζητάνε όλο ένα πάει να πει δεν αποκόπηκαν από το νησί που βυζένται. Τα πόδια τους είναι αδύναμα και τρεκλίζουνε. Αν θες να μ' ακούσεις, γέψου τον άντρα. Ξεφάντωσε, ζήσε. Και θα ξαναλέμε. Και μη με φοβάσαι. Δεν θα πεθάνω πριν από την άκρη. Και θα σε βοηθήσω σαν ήρθε η ώρα ακόμα και αν περπατάνε πάνω μου τα σκουλίκια. Πάτησα. Σαν υπνοβάτης μέσα στον κόσμο. Γιατί ήμουν ξένη. Γύρω μου όλοι γυρεύονται να ξεχάσουν. Δοκίμασα να είμαι όπως εκείνη. Γέλασα, πήγα στο κομμωτήριο, χόρεψα, γλέντισα. Προσπάθησα και να αγαπήσω. Ο Γιάννης είναι καλός άνθρωπος. Λιγάκι απότομος. Αλλά καρδιά του χρυσάφι. Γιατί είσαι έτσι. Έκανα τίποτα. Φταίω σε τίποτα. Όχι, δεν έχω κανένα παράπονο. Εγώ είμαι καλά. Πες μου τι έχεις, θέλω να μάθω. Δεν θα καταλάβεις, δεν αξίζει τον κόπο. Αυτό εγώ θα το κρίνω. Είσαι ή δεν είσαι μαζί μου. Γιάννη, σε παρακαλώ, περίμενε λίγο. Καιρός που σε περιμένω. Σ' αγκαλιάζω και νιώθω ότι με θέλεις. Και από το τα χέρια μου κόβονται γιατί με διώχνεις. Κι ας μην το δείχνεις. Δεν θα ήθελα να υποφέρεις. Αυτά είναι λόγια. Αν με πιστεύεσαι, πες μου τι έχεις, γιατί κουράστηκα. Δεν βλέπω που πάω μαζί σου. Τότε να φύγεις. Ξέρεις αλήθεια. Καθόλου θα ήθελα να μείνεις, να μην με πιέζεις. Μια μέρα θα σου μιλήσω, θα πέσω στην αγκαλιά σου, θα κλάψω. Ύστερα θα με λέτε. Δεν θα πονάω. Θα κολυμπάμε στην αγάπη σου για να ξεπληθώ από το αίμα. Το αίμα. Μην με ρωτάς, δέξουμε τώρα πως είμαι, αύριο θα είμαι καλύτερη. Δεν είσαι καθόλου εγωίστρια. Έτσι δεν είναι. Εσύ με ζητάω και δύσκολα και πολλά, αλλά θέλω να μείνεις. Εγώ αρρωσταίνω, καταλαβαίνεις. Ζούμε καμία και φοβισμένοι. Το γλέντι είναι σπάνιο, το γέλιο το ίδιο. Και το φιλί. Μετρημένο κριτήρι στην πόρτα για το καλή νύχτα. Αφού θέλεις το κορμί μου, ορίστε. Όχι έτσι. Να μου λείπει. Δεν ξέρω τι θέλω, δεν θέλω να σε πληγώσω. Μη φοβάσαι. Εσύ θα μου δείξεις πως δεν είσαι να φοβάσαι. Θα σε ακούσω. Μη τρέμεις. Μην έχεις εμπιστοσύνη. Είναι ιστερικό αυτό το κορμί, έχεις κουρλιάσει. Κατάντησε να πιστεύεις σαν φυσικό το φυσικό. Πάρτε τι ξύπνητο. Είσαι ο άντρας μου, δεν είχα άλλο, δεν θα έχω άλλο. Ήταν λάθος. Δεν είχα δικαίωμα. Δεν είναι δικό μου αυτό το κορμί, ούτε η ζωή του είναι δικιά μου, Σοφία. Σοφία, μην νοιάζεσαι. Ο Γιάννης αγάπησε, εσύ όμως όχι. Θα έρθουν άλλοι άντρες. Και εσύ θα διαλέξεις το πιο καλό παλικάρι. Θα σου χαμογελάει και θα ραντάει ο ήλιος. Θα σε αγκαλιάζει και εσύ θα λιώνεις, το αγγίζομαι. Έτσι θα είναι. Αλλά μην είσαι τόσο παράξενη. Άσε με να σε βοηθήσω. Τώρα μεγάλωσα. Ξέρω τι πρέπει να κάνω. Αλλά κουράστηκα να περιμένω. Κανένας δεν με πιστεύει. Ούτε εσύ. Ούτε η μάνα. Μοναχά η ελπίδα. Αλλά η ελπίδα είναι όπως ο Γιάννης. Σου δίνει και σου ζητάει. Δεν ξέρω τι περιμένουν από μένα. Εγώ δεν έχω να δώσω. Μάνα! Ο Γιάννης τέλος έφυγε! Σε έδιωξε. Το ψάρι στα χείλη του ψήσες. Τίποτα δεν κατάλαβες, εγώ τον έδιωξα. Γιατί σε μου στο υδρότα. Γιατί τα μάτια σου είναι κόκκινα. Εγώ δεν ήρθα για κλάψιμο. Πες μου που βρίσκονται οι φωνιάδες. Αλλιώς θα φύγω στο μοναστήρι. Γιατί βασανίζεις τη μάνα σου. Αφού ούτε η Σοφία ζητάει εκδίκηση, εσύ γιατί τρώγεσαι. Μην ξαναπιάσεις το στόμα στη Σοφία. Είσαι η ελπίδα. Μια τεσποτένια γυναίκα και δεν είσαι άξια.
Σίγουρα ότι σε πιάσανε. Τρελάθηκα με τα γονεία μου. Να με πιάσουν, δεν έκανα τίποτα. Ξέρω που ήσουν, αλλά γιατί ήρθε. Γιατί τα τίποτα μου παράταμε. Δεν σε πιστεύω. Μου σε υποχρέωσα. Σταμάτα να ειρωνεύεσαι και να κρύβεσαι. Δεν το αντέχω. Θα πω να μου αλλάξει και λίγο μένει. Θα μείνεις μονάχη σου και θα σε φάνε τα φίδια. Θα βγουν από μέσα σου και θα σε πνίξουνε. Μπορείς να φύγεις για πολύ. 2 μέρες, 3 μέρες. Την τέταρτη θα γυρίσεις να προσκυνήσεις. Αυτό έκανες μέχρι τώρα, αυτό θα κάνεις και πάλι. Γιατί αν μείνεις μόνο τις νύχτες, κάτι θα γίνεται. Κάποιος θα έρθει. Σκάσε. Θα σου ζητάει το γάλα που του στέρισες. Θα σε ρωτάει γιατί του αφαίρεσες αυτά που του έδωσες. Ο κύριος Πέτρος έχει ρευματισμούς. Κυκλοφορά με ένα μπαστούνι χοντρό. Στο τέλος του μήνα πηγαίνει στην τράπεζα να εισπράξει τη σύνταξη. Είναι αντιστασιακός από ό,τι μου είπανε. Μέσα στον κόσμο τον έχασα. Ρώτησα στο περίπτερο που αγοράζει τσιγάρα και μου είπανε να πάω το βράδυ σε μια ταβέρνα που σύχναζε. Τον περίμενα 2 ώρες. Και όταν έφευγε, τον πλησίασα. Του λέω, η ξαδέρφη Ζαχαρίας αρρώστησε, θέλει βοήθεια. Η Ζαχαρία μου πατεμεί ότι είναι η πουτάνα που πήδαγε. Εγώ την είδα το μεσημέρι και της τον έχωσα. Τι έπαθε. Την πήγανε το απόγευμα στο νοσοκομείο, την έπιασε σκολικοειδίτιδα. Απ' το πολύ σπρώξιμο είναι, μου λέει, θα της περάσει. Δεν το κρατάω μαζί μου το χρήμα. Πάμε στο σπίτι μου. Εγώ ακολούθησα. Στον δρόμο συνέχεια με χούφτωνε. Μουμίτσα, μου έλεγε. Τι δόνια να τα αφήσει αυτό, σκαρπούζει το κολάρεξο, τα φάω με τρέλανες. Φτάσαμε σε ένα οικόπεδο κατασκότεινο. Παράτησε τον μπαστούνι του και ξεκουμπώθηκε. Μου το έδειξε, ήταν μεγάλο. Τεράστιο. Κοίτα τι έχω για σένα, μου λέει. Κατέβασε την κοιλώντα σου μάτια μου και γύρισε να χαϊδέψει το κολαράκι σου. Του λέω δώνα λεφτά. Ένα μισθό θα σου δώσω, μου λέει, τον έχω στην τσέπη μου. Πρώτα τα λεφτά και ύστερα τα υπόλοιπα, του απάντησα. Εντάξει, στα δίνω. Αλλά θα του δώσεις φυλάκι. Μου δώσε ένα μάτσο χιλιάρικα, τα έβαλα στη ζακέτα μου και το πιάσα. Ήταν η πρώτη φορά στη ζωή μου. Ήταν σκληρό. Έκαιγε. Κόλλαγε η κοιλιά μου, είχε στεγνό στο στόμα μου. Με έπιασε η επιθυμία να το φιλήσω. Στα αλήθεια. Σκέφτηκα μια στιγμή να το δαγκώσω. Άρα σχάθηκα. Έσκυψα τάχα να το φιλήσω και έπιασα το μπαστούνι. Το χύψα στο κεφάλι, ακόμα το κράταγα. Αμέσως παλάβωσε, έψε μια πλέτα στα χέρια μου. Θυμούσα και σιγάθηκα. Άρχισα να το χτυπάω συνέχεια. Με παρακάλαγε κλαίγοντας, σε χορολόι χρυσό σου το δίνω. Έμα ζητάω, του λέω. Σοφία, πέρυγε με λένε, δεν πέθανα. Δεν με σκότωσε. Και έτσι με είπε, δεν κατάλαβα. Γιατί έκανε σαν να ροχάριζε. Ξαφνικά σώπασε. Ψαχούλεψα την καρδιά του, δεν χτύπαγε. Η γλώσσα του κρεμόταν δαγκωμένη έξω από το στόμα του. Σαν να κοροϊδεύε. Το βλέπεις που ξαναγύρισες. Τώρα εγώ φεύγω και θα σε αφήσω μόνο με το παιδί σου. Τα ξημερώματα θα έρθει να σε διζάξει. Είσαι κακός άνθρωπος, δεν σου χαίρομαι. Χαίρομαι που τα ακούω. Παρασκευή για το καλό σου. Σήκω και φύγε, παντρέψου και κάνε παιδί. Έτσι θα ξεχάσει το πρώτο. Έχω κι εγώ μια σύμφωνη να σου δώσω. Δείξου με άντρα. Είναι αλλιώτικο. Γιατί η ελπίδα δεν έχει αυτό που ονειρεύεσαι. Αν θα ξανάρθεις, πρέπει να προσκυνήσεις, μην το ξεχάσεις. Ξέρεις που πάω. Με το καμιονάκι για ψώνια. Θα βγαίνω όλες τις μέρες με το κανόνι συγχωμένη. Βλέπω τον κόσμο, θα τραγουδάω, θα γελάω γιατί με σένα μου έρθει
είμαστε ίδιος, το απόδειξα. Σκάτη! Σου έλεγα πάντοτε αυτά που σου έλεγε και θα σου τα αποδείξω και πάλι. Όταν γυρνάω από τα ψώνια, πάθομαι και θα σε βρίσκω και θα σου κάνω τα νέα της. Και θα βρισκόμαστε έξω. Θα κουβεντιάζουμε και θα διασκεδάζουμε με την τρέλα σου. Έχω μιλήσει στην ηγουμένη, έχει υπόψη σου, Τι είπες? Για τα εγκλήματα που έκανες. Δεν έκανα τίποτα. Τα σκέφτηκες και τα επιθύμησες, είναι το ίδιο. Προτιμώ να τις πονιές σου κι όλα καλά που γίνανε. Ένα κορίτσι μου και να με διώξει δεν χάνομαι. Ενώ εσύ, άμα θα φύγεις, τελείωσες. Θα σε μαζεύουν από τον δρόμο και κατευθείαν τρελάνικο και εκεί θα μιλάς με τις ώρες. Για τη Σοφία, για την Τουλάπα και όλα τα πράσινα άλογα. Γιατί αυτή είναι η τρέλα σου. Πιστεύεις πως η Σοφία τη βίαζαν. Μην είσαι κορόιδο. Το γλέντισε η αδελφούλα σου. Τα ήπια με τους λεμπέντες, πηδήθηκε, το ευχαριστήθηκε και άρχισε να τους γονεύει ξεβράγωτη. Οπότε ζαλίστηκε και έπεσε από το παράθυρο. Πίτινες τα είπα, ήμουν σπληγός. Και εσύ αυτό έκανες και με πόνεσες. Θα κάνω ό,τι θέλεις, θα σε προσκυνήσω. Έλα ξενούλα μου, στόρεσέ με, σε παρακαλώ. Έχεις πεθάνει, ελπίδα. Η μοναχή Θεοδώρα, πολυξένη απέργη κατά κόσμο, και η μοναχή Ελπίδα, Ελένη για βάση κατά κόσμο, ήταν αγαπημένες και αχώριστες. Μαζί στο ίδιο κελί. Στις δουλειές, στο ψαλτήρι, στις αγρυπνίες. Ακόμη δεν θέλουμε να το πιστέψουμε. Είναι μεγάλη η θλίψη μας. Μεγάλο το χτύπημα για το μοναστήρι μας. Η Θεοδώρα δεν μίλησε. Δεν μου εξήγησε. Με βρήκε στην πρωινή λειτουργία και μου παρέδωσε ένα τραπεζομάθημα. Και στην αστυνομία. Δεν μίλησε από ό,τι έμαθα. Παρακαλώ, συγχωρέστε με. Δεν έχω τη δύναμη να διώξω τον πόνο μου. Δεν έπρεπε, ξέρει. Μας σκότωσες και τις δυο. Και τη Σοφία. Και εμένα. Με αυτό μου τον τύρανο ξεφορτώθηκα. Εσείς δεν υπάρχετε. Μη φεύγεις. Μη. Κρυώνω. Σου αγαπάω. Φίλησε με. Θα προλάβω. Κάνετε λάθος. Πολυξένη απέργη ονομάζομαι. Με βάση τα έγγραφα είστε η Σοφία. Πολυξένη απέργη ονομάζομαι. Πολυξένη.